Όσοι ασχολούνται έστω και λίγο με την κυπουρική, το τελευταίο πράγμα που θέλουν ανάμεσα στα φυτά τους είναι τα αγριόχορτα. Τα αγριόχορτα, γνωστά και ως ζυζάνια, είναι κακός μπελάς και συνήθως δύσκολα μπορεί κανείς να τα εξαφανίσει τελείως. Όμως, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα κόλπο δοκιμασμένο και αποτελεσματικό που θα σας βοηθήσει να γλιτώσετε από τα αγριόχορτα ή ζυζάνια πολύ γρήγορα και για πάντα. Το κόλπο που θα σας δείξω είναι οικολογικό και δεν θα κινδυνεύσει η υγεία σας. Είναι αυλαβές για το περιβάλλον και τα κατοικίδια. Είναι επίσης και οικονομικό, μιας και ένα φυσικό συστατικό θα χρειαστείτε μόνο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Δείτε τι θα χρειαστείτε. Λευκό ξύδι και ένα ψεκαστικό πίεσης. Οδηγίες. Γεμίστε το μπουκάλι ψεκασμού με λευκό ξύδι, επιλέξτε μια ηλιόλουστη μέρα και ψεκάστε το ξύδι πάνω στα ζυζάνια. Το αποτέλεσμα, το λευκό ξύδι θα σκοτώσει τα ζυζάνια πριν καλά το πάρετε χαμπάρι. Έτσι απλά, χωρίς να κοπιάσετε, χωρίς να ξοδευτείτε και κυρίως χωρίς να κινδυνεύσει η υγεία σας από τοξικά ζυζανιοκτώνα γεμάτα επιβλαβείς χημικές ουσίες. Γιατί τα ζυζανιοκτώνα που υπάρχουν στην πιάτσα δεν καταστρέφουν μόνο τα ζυζάνια, αλλά και τη ζωή γύρω τους. Χρήσιμες συμβουλές. Αν είναι εφικτό, επιλέξτε μια ηλιόλουστη μέρα. Η ηλιοφάνεια ενισχύει τη δράση του ξυδιού, το οποίο κυριολεκτικά ψήνει τα αγριόχορτα, εξοντώνοντάς τα πολύ γρήγορα. Έχετε κατά νου πως όσο πιο νεαρά είναι τα αγριόχορτα, τόσο πιο αποτελεσματικό είναι αυτό το φυσικό ζυζανιοκτώνο, καθώς θα εμποδίζει να αναπτυχθούν και να εξαπλωθούν παντού. Αυτό το κόλπο λειτουργεί τέλεια στον λαχανόκηπο, αλλά και στα μονοπάτια ή τη βεράντα που έχουν γεμίσει χόρτα. Είναι επίσης πολύ πρακτικό για να εξολοθρεύσετε την περικοκλάδα. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο πολυθεματικό κανάλι μας θα βρείτε και άλλα βίντεο για να εξαφανίσετε ζυζάνια από τον κήπο σας. Θα βρείτε επίσης και βίντεο σχετικά με την κυπουρική που σίγουρα θα αγαπήσετε. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση και θυμηθείτε πως οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.